Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι στο Διοικητικό Συμβούλιο, αγαπητοί συνάδελφοι, δήμαρχοι, δημοτικοί και τοπικοί σύμβουλοι, φίλοι συνεργάτες της υπηρεσίας και στα νομικά πρόσωπα του Δήμου, καλημέρα, καλώς ήρθατε και στην αγαπημένη μας Θεσσαλονίκη. Έχοντας την τιμή να εκπροσωπώ την δεύτερη σε δύναμη παράταξη στην ΚΕΔΕ, το αυτοδιοικητικό κίνημα, θα προσπαθήσω όσο γίνεται πιο σύντομα να προσεγγίσω τα ζητήματα της επικαιρότητας για τα οποία μετά από πρόταση και δική μας ως αυτοδιοικητικό κίνημα λήφθηκε η απόφαση στο Διοικητικό Συμβούλιο για να γίνουν αυτές οι έκτακτες συσκέψεις διαλόγου που μπορεί να μην έχουν τυπικό χαρακτήρα ως θεσμικά προβλεπόμενα όργανα από το διάταγμα, αλλά μπορούν να εξελιχθούν σε σοβαρούς χώρους διαλόγου, συζήτησης, αντιπαράθεσης, γιατί όχι, με καλό πνεύμα και καλή διάθεση, αλλά και κατάληξης σε συμφωνίες στα κρίσιμα και σοβαρά ζητήματα. Η αυτοδιοίκηση στην πατρίδα μας τα τελευταία χρόνια, και όχι μόνο τα τελευταία 2, αλλά και τα προηγούμενα 4 χρόνια, έχει δεχτεί επιθέσεις, οι οποίες επιθέσεις την έχουν πλήξει αποφασιστικά και κέραια. Ο οικονομικός τραγκαλισμός, ο οποίος μάλλον επήλθε τα προηγούμενα χρόνια μετά το 2010, δεν οδήγησε στην παράλυση και στην αδυναμία λειτουργίας στην τοπική αυτοδιοίκηση. Παρά τον οικονομικό στραγγαλισμό, κατάφερε η τοπική αυτοδιοίκηση στη χώρα μας, αξιοποιώντας ευρωπαϊκά προγράμματα αλλά και δημοτικούς ίδιους πόρους, να κρατήσει την κοινωνική συνοχή στην πατρίδα μας. Εάν δεν είδαμε καταστάσεις ανθρωποφαγίας, ζούγκλας και ακόμη χειρότερες στη χώρα μας μετά το 2010 ή μετά το 2012, δεν το λέω ευλογώντας τα γένια μας, αυτό οφείλεται στη δυναμική κοινωνικής πολιτικής της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτός ο οικονομικός τραγκαλισμός δυστυχώς δεν διορθώθηκε τα προηγούμενα 2 χρόνια και ακολουθούν και χειρότερα. Εκείνο το οποίο μας ανησυχεί, θα έλεγα μας φοβίζει και μας εξοργίζει ταυτόχρονα, είναι ο επικείμενος, ο απειλούμενος θεσμικός και λειτουργικός στραγγαλισμός. Γιατί αν αντέξαμε τον οικονομικό στραγγαλισμό αξιοποιώντας πόρους όπως ανέφερα πιο μπροστά, εάν δεχτούμε να επιβληθεί ο θεσμικός και λειτουργικός στραγγαλισμός στην αυτοδιοίκηση, θα είναι η ταφόπλακα για την αυτοδιοίκηση, για την τοπική δημοκρατία και την τοπική κοινωνία σε όλη την πατρίδα. Και αυτό δεν θα έχει μόνο συνέπειες στα ζητήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, θα έχει ολέθριες συνέπειες στα ζητήματα της κοινωνικής συνοχής. Μπορεί κανείς σε αυτή τη χώρα να φανταστεί ότι δεν θα υπάρχει προσχολική αγωγή? Μπορεί κανείς σε αυτή τη χώρα να φανταστεί ότι δεν θα λειτουργήσουν ξανά οι κοινωνικές δομές, ειδικά στους πολίτες που είναι στη φτώχεια, με την κατάργηση των δομών που επήλθε πριν από λίγες εβδομάδες? Μπορεί κανείς να φανταστεί να μην υπάρχουν τα ειδικά προγράμματα από τα ΚΙΦΗ, τα βοήθεια στο σπίτι, μέχρι τα ειδικά προγράμματα για τους Ρωμά, τα ΑΜΕΑ, τους ηλικιωμένους ή τις άλλες ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες? Όλες αυτές οι 4.500 δομές κοινωνικής προνοιακής πολιτικής που κρατήσαν όρθια την κοινωνία είναι στην τοπική αυτοδιοίκηση. 4.540 κοινωνικοπρονοιακές δομές, τις οποίες δεν χρηματοδότησε τα προηγούμενα 5-6 χρόνια το πολιτικό σύστημα ούτε με 1 ευρώ. Τις κρατήσαμε με θυσίες, με κόπους και με βάσανα. Δρομολογούνται επιλογές οι οποίες είτε προέρχονται από δογματισμό και ιδεολειψία, είτε προέρχονται από σκοπιμότητα, οι οποίες αν τελικά νομοθετηθούν έτσι όπως τουλάχιστον εξαγγέλλονται ή απειλούνται, θα οδηγήσουν στην πλήρη διάλυση, παράλυση και ακύρωση της τοπικής αυτοδιοίκησης, της τοπικής δημοκρατίας.
Αυτές οι πολιτικές μας οδηγούν δεκαετίες πίσω και μας οδηγούν στην εποχή του Μαυρογιαλού. Δεν αξίζει, πιστεύω αγαπητοί συνάδελφοι, να αναλωθούμε περισσότερο στο δημοσιευθέν κείμενο της Επιτροπής, καθώς η ίδια η πολιτεία, επίσημα η κυβέρνηση και το συνολικό πολιτικό σύστημα δεν έχει δώσει επίσημο κείμενο. Για να καθίσουμε σοβαρά και υπεύθυνα στο τραπέζι του διαλόγου, εμείς δεν μπορούμε και δεν πρέπει ποτέ να αρνηθούμε το διάλογο, θεσμικά συμπεριφερόμενοι και υπεύθυνα στεκόμενοι, αλλά διάλογος επί συγκεκριμένου κειμένου της κυβέρνησης, της πολιτικής ηγεσίας, τουλάχιστον του Υπουργείου Εσωτερικών. Έτσι λειτουργούν επίσημα οι θεσμοί της δημοκρατίας, που μέσα στους πυλώνες των θεσμών της δημοκρατίας είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Ενδεικτική παρατήρηση μόνο για το δημοσιευθέν κείμενο, που μπορούμε να επισημάνουμε τις δεκάδες τρομακτικές αντιφάσεις που είναι απόδειξη της επικρατούσας σύγχυσης των διαφόρων εγκεφάλων και πλευρών και ομάδων σε κυβερνητικό ή σε πολιτικό επίπεδο, τη σύγχυση την οποία προσπαθούν να την διοχετεύσουν και στην ίδια την αυτοδιοίκηση και στην κοινωνία. Παραδείγματος χάρη, ενώ διακηρύσουν τη διεύρυνση της δημοκρατίας άκουσον, τη διεύρυνση της λαϊκής συμμετοχής, ποιος μπορεί να έχει αντίρρηση σε αυτά? Όσοι διακονούμε την τοπική αυτοδιοίκηση επί δεκαετίες, ξέρουμε ότι η καρδιά, η ψυχή, η σημαία της αυτοδιοίκησης είναι όλα αυτά. Την ίδια στιγμή εισηγούνται τι? Την κατάργηση των τοπικών κοινοτήτων. Την κατάργηση των τοπικών κοινοτήτων. Δηλαδή την εξαίρεση του βασικού κυτάρου που ήταν οι παλιές κοινότητες από το μερίδιο της πολιτικής, κοινωνικής, λαϊκής συμμετοχής στην άσκηση των τοπικών δημόσιων υποθέσεων. Εισηγούνται την εκλογή των δημοτικών συμβούλων άνευ χωρικής αναφοράς, μόνο από ενιαίο κεντρικό ψηφοδέλτιο, χωρίς την εξασφάλιση της πληθυσμιακής και πολιτικής αντιπροσωπευτικότητας και αναλογικότητας. Είναι ηλίου φαϊνότερο ότι το 90 αν όχι το 100% των εκλεγόμενων δημοτικών συμβούλων θα είναι από το μεγάλο χώρο της έδρας του Δήμου, ο οποίος πολλές φορές έχει πληθυσμό και άνω του 70% του ενιαίου Δήμου. Ποιος δημοτικός σύμβουλος θα μπορεί να εκλεγεί από μια χωρική ενότητα μερικών χιλιάδων κατοίκων, όταν η έδρα του Δήμου, η παλιά πρωτεύουσα του νομού, είναι των 40 ή 50.000 κατοίκων? Η περιφερειακή ενδοχώρα των καλλικρατικών δήμων αποκλείεται και απομονώνεται παντελώς από το μερίδιο άσκησης τοπικής εξουσίας. Εισηγούνται ότι η εκλογή των παρατάξεων στις δημοτικές ενότητες πρώην καποδιστριακούς δήμους, χωρίς αναφορά και σύνδεση με την πολιτική συνάφεια με το κεντρικό ψηφοδέλτιο, πλήρη δηλαδή ακύρωση του προγραμματικού πολιτικού λόγου, του δημοτικού πολιτικού λόγου, με βάση το οποίο κάθε παράταξη με το δήμαρχο και το ψηφοδέλτιο κατατέθουν δεσμεύσεις πολιτικές προγραμματικές στην κοινωνία και με βάση αυτές εκλέγονται ή δεν εκλέγονται. Θα λειτουργούν τουλάχιστον ως δορυφορικές μονάδες συνδικαλιστικών, συντεχνιακών, τοπικιστικών, διασπαστικών δυνάμεων, χωρίς καμία τεκμηρίωση του τρόπου άσκησης των αποφασιστικών αρμοδιοτήτων που υποτίθεται θα δοθούν αναδημοτική ενότητα και του συντονισμού από ποιον, πώς, σε ποιο πολιτικό πλαίσιο, με ποιο δημοτικό πρόγραμμα. Το κερασάκι στην τούρτα, οι δίθεν θεσμοί των τοπικών δημοψηφισμάτων, που όσοι είναι έστω και μιας τετραετίας δημοτικοί σύμβουλοι ξέρουν ότι και από το κώδικα δήμων και κοινοτήτων ακόμα και πολύ περισσότερο από τον Καλλικράτη προβλέπονται τοπικά δημοψηφίσματα. Η πολιτεία δεν έχει εκδώσει τα διατάγματα και αναγκαστήκαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη με δική μας ευθύνη και πολλές φορές απειλούμενοι και με ποινικές διώξεις να κάνουμε τοπικό δημοψήφισμα για την ΕΙΑΠ, για την μη πώληση, το μη ξεπούλημα του νερού στα ιδιωτικά συμφέροντα. Ελπίζω οι σημερινοί κυβερνώντες να θυμούνται το 98% του αποτελέσματος του δημοψηφίσματος για το νερό, γιατί έχει μεταφερθεί η ΕΙΑΠ στο υπερταμείο. Όλα τα ανωτέρω λοιπόν, ταυτόχρονα σε συνδυασμό
με την υποτιθέμενη απλή αναλογική να εφαρμόζεται στο υφιστάμενο κώδικα με πλήθος άλλων καταγραφών, δρομολογούν την απόλυτη παράλυση και διάλυση του συστήματος της τοπικής διακυβέρνησης. Αυτό δεν μπορεί να αποτελέσει βάση για διάλογο, όταν μάλιστα δεν αναλαμβάνει η πολιτική ηγεσία και την ευθύνη να το υπογράψει και να πει ότι αυτό είναι το κείμενο στο οποίο ζητάμε το διάλογο. Να κάνω μια παρένθεση για την πολύ καλά ακουγόμενη απλή αναλογική. Κανείς αν το προσεγγίσει έτσι επιφανειακά δεν μπορεί να αντιλέξει και να αμφισβητήσει ότι ένα σύστημα απλής αναλογικής είναι πιο δημοκρατικό, καταγράφει καλύτερα τη λαϊκή βούληση και δίνει τη δυνατότητα και σε μικρότερα σχήματα του 3, του 2, του 5, του 7% να συμμετέχουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εξάλλου, κάποιος μπορεί να επικαλεστεί ότι η σημερινή κυβερνητική πλειοψηφία τόλμησε να ψηφίσει και νομοσχέδιο για την εκλογή του Κοινοβουλίου, του Εθνικού Κοινοβουλίου με την απλή αναλογική. Προσέξτε, προσέξτε. Το τυράκι είναι αυτό. Η φάκα είναι από πίσω. Η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός, όταν αδυνατούν να περάσουν ένα νομοσχέδιο, πολύ δε περισσότερο να ψηφιστεί ένας προϋπολογισμός, έχουν τη συνταγματικά κατοχυρωμένη δυνατότητα, μάλλον υποχρέωση είναι πλέον, να πάνε να καταθέσουν την εντολή στο Προεδρικό Μέγαρο για να προκληθούν νέες εκλογές, για να δώσει τη λύση ο λαός όταν υπάρχει κίνδυνος ακυβερνησίας στη χώρα. Οι δήμαρχοι και τα δημοτικά συμβούλια δεν έχουμε τέτοια δυνατότητα όταν σε ένα δήμο υπάρχει απώλεια της δεδηλωμένης σε επίπεδο αντιπροσώπου. Γιατί σε επίπεδο λαού μπορεί να υπάρχει και να είναι και ενισχυμένη. Δεν έχει τη δυνατότητα ένας δήμος να καταθέσει την εντολή για να προκληθούν εσπερμένα εκλογές. Και πώς θα βγει, αγαπητοί συνάδελφοι, η διοίκηση και η διαχείριση των τοπικών πραγμάτων τα επόμενα 2 ή 3 χρόνια? Με πλήρη παράλυση, χωρίς να υπάρχει δυνατότητα της παραμικρής απόφασης που να υπάρχει έστω και το ελάχιστο πολιτικό κόστος. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τον αείμνηστο Γιώργο Γεννηματά, ο οποίος έχοντας διατελέσει από τους πιο πετυχημένους υπουργούς εσωτερικών από τη μεταπολίτευση και μετά, έλεγε και ξανά έλεγε μια πολύ σοφή ρίση. Και όσοι διακονούμε την αυτοδιοίκηση θα πρέπει να την ξέρουμε και να την εφαρμόσουμε κάθε φορά. Έλεγε ο αείμνηστος Γιώργος Γεννηματάς λοιπόν ότι όποιοι υπηρετούμε τα κοινά και υπολογίζουμε το πολιτικό κόστος και δεν προχωράμε σε τολμηρές επιλογές για το κοινωνικό όφελος, δεν είμαστε μόνο ανίκανοι, είμαστε και επικίνδυνοι. Και έλεγε ότι αυτός ο οποίος σέβεται τον εαυτό του και υπηρετεί τα κοινά πρέπει να αναλαμβάνει κάθε μέρα όποιο πολιτικό κόστος κι αν χρειάζεται για να υπηρετήσει την κοινωνία. Σε ποιο δημοτικό συμβούλιο με σύνθεση απλής αναλογικής θα υπάρξει έστω και μία απόφαση για αναγκαστική απαλωτρίωση? Σε ποιο δημοτικό συμβούλιο θα υπάρξει απόφαση για κατεδάφιση αυθαιρέτου? Σε ποιο δημοτικό συμβούλιο θα υπάρξει ψήφιση βεβαιωτικού καταλόγου σε αυτούς οι οποίοι χρωστάνε στα έσοδα, στα οικονομικά του Δήμου και πρέπει να κινηθούν οι διαδικασίες για την ψήφιση των βεβαιωτικών καταλόγων και την παραπομπή των βεβαιωτικών καταλόγων στις ΔΟΗ και στο Υπουργείο Οικονομικών? Σε ποιο δημοτικό συμβούλιο θα υπάρξει απόφαση για τις ανάγκες της παιδείας, του πολιτισμού, του αθλητισμού, να υπάρξει χαρακτηρισμός ιδιωτικών οικοπαίδων για να απαλωτριωθούν, για να γίνουν κοινωνικές υποδομές? Σε ποιο δημοτικό συμβούλιο θα υπάρξει απόφαση διάνοιξης ακόμα και κεντρικών λεωφόρων με την κατεδάφιση κτισμάτων που υπάρχουν επί του ρημοτομούμενου? Δώσατε την απάντηση την απλή μόνοι σας. Όλα τα παραπάνω λοιπόν είτε γίνονται από δογματισμό και ιδεολειψία, είτε γίνονται από σκοπιμότητα, γιατί οι περισσότεροι από αυτούς που σήμερα αποτελούν την κυβερνητική πλειοψηφία στο προηγούμενο πολιτικό τους παρελθόν δεν ευτύχησαν ποτέ να είναι σε δημοτικά ή περιφερειακά σχήματα πλειοψηφικά και έχουν συμπλεγματική συμπεριφορά. Λυπάμαι που το λέω, γιατί έφτασα μέχρι αυτού του σκεπτικού, θα οδηγήσουν
την αυτοδιοίκηση της χώρας μας σε πλήρη διάλυση και παράλυση. Ως αυτοδιοίκηση λοιπόν πρέπει τις βασικές πολιτικές που θέσαμε στα προηγούμενα συνέδρια στο Βόλο και στη Θεσσαλονίκη να τις εξειδικεύσουμε σε μέγιστο βαθμό σε ένα δικό μας ολοκληρωμένο πρόγραμμα πρότασης αναβάθμισης λειτουργικής και θεσμικής της αυτοδιοίκησης και ασφαλώς τροποποίηση και συμπλήρωση του Καλλικράτη, όχι προς τον κρατισμό όμως με την αφαίρεση αρμοδιοτήτων και τη μεταφορά κρίσιμων αρμοδιοτήτων από την αυτοδιοίκηση στην περιφέρεια. Μια παρένθεση ακόμα. Είμαστε η μοναδική χώρα σε όλη την Ευρώπη που αφαιρέθηκαν και αφαιρούνται αρμοδιότητες πρωτοβάθμιας κοινωνικής φροντίδας, κοινωνικής πολιτικής από την αυτοδιοίκηση και παραπέμπονται στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση. Σε καμία άλλη χώρα από τη Μάλτα και την Κύπρο που είναι οι μικρότερες μέχρι τη Γερμανία ή την Πολωνία ή την Ιταλία δεν συμβαίνει αυτό. Η διαδικασία την οποία εφαρμόζει το Υπουργείο είναι όχι μόνο παγκοσμίως πρωτότυπη αλλά πολιτικά και ηθικά κατακριτέα. Ανακοίνωσε και επιδιώκει συζήτηση όχι με τα συλλογικά όργανα της ΚΕΔΕ που μπορεί ο καθένας να έχει διαφωνίες, αντιρρήσεις με επιλογές της ΚΕΔΕ, αλλά είναι τα θεσμικά όργανα, το θεσμικό όργανο το οποίο υποχρεωτικά πρέπει να διαλέγει την πολιτεία, αλλά μεμονωμένα με κάθε δήμαρχο ή με κάθε δήμο. Γεννά πολλά ερωτήματα η πρόσφατη επιλογή της ηγεσίας του Υπουργείου στις κατηδίαν συναντήσεις σε διάφορους νομούς της χώρας. Ο στόχος είναι πάση θυσία να υπάρξει πολιτική νομιμοποίηση αυτού του πλαισίου που κατά τη γνώμη μας είναι τερατούργικο. Συνάδελφοι, οδεύουμε ολοταχώς σε ένα νέο συγκεντρωτισμό, νεοκρατισμό που είναι σε πλήρη αντίθεση με τις αρχές της εγκύτητας και της επικουρικότητας που είναι οι βασικές αρχές της Ευρωπαϊκής Τοπικής Αυτοδιοίκησης που ηρίστο εμπαρόδο και η χώρα μας έχει κάνει εθνικό νομικό πλαίσιο με την αποδοχή από το Κοινοβούλιο. Για το άρθρο 20 του νόμου του Κατρούγκαλου, εδώ θέλω να έχουμε λίγο την προσοχή. Προσέξτε λίγο, δεν το έχουμε δώσει διάσταση από σεμνότητα και από σεβασμό στον εαυτό μας. Αυτό το τερατούργημα που είναι παρανοϊκής έμπνευσης, που λέει ότι οποιοσδήποτε ασχολείται με την τοπική αυτοδιοίκηση, δημοτικός τοπικός σύμβουλος, αλλά ακόμα και απλό λαϊκό μέλος, το συνταξιούχο δάσκαλο ή το συνταξιούχο καθηγητή, τον οποίο είτε εμείς ορίζουμε είτε η διευθύνση εκπαίδευσης στέλνει τους αρχαιότερους διευθυντές που στέλνει είτε στην πρωτοβάθμια ή στη δευτεροβάθμια και τους ορίζει στις σχολικές επιτροπές, πρέπει να το δηλώσουν στο ασφαλιστικό του ταμείο για να διακοπεί η καταβολή της κύριας και της επικουρικής σύνταξης. Την ίδια ώρα που δεν έχουν ούτε €1 αποζημίωση. Επαναλαμβάνω, όχι αμοιβόμενοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι, οι απλοί, οι τοπικοί σύμβουλοι και τα απλά λαϊκά μέλη των νομικών προσώπων. Τερατούργημα, είναι παρανοϊκό. Και ανακαλύψαμε σε ψηφοφορία με τα μεσονύχτια στη Βουλή, εκεί που έλεγε η κυβέρνηση ότι δεν μπορεί να το αλλάξει γιατί είναι μνημονιακό, που είναι ψέμα, δεν είναι μνημονιακό, έκανε τροπολογία για να εξαιρέσει δικούς της ανθρώπους. Αναδείξαμε ως παράταξη το θέμα πριν από ένα χρόνο. Ήδη από 16 Πέμπτου του 16, άμεσα με την ψήφιση του 4.387. Τονίσαμε ότι η διάταξη είναι παρανοϊκή. Μήνες τώρα, μόνο πλήρη αδιαφορία υπάρχει. Λέω πράγματα που δεν ακούστε. Εντάξει, θα συντομεύσω. Ωραία. Εντάξει. Συνεχώς υποσχέσεις για να αφαιρεθεί αυτή η παρανοϊκή διάταξη. Τα περνάω πολύ σύντομα τα υπόλοιπα. Καταγγέλαμε από 15/12/16 ότι κυβερνητικό κλιμάκιο με τόσους υπουργούς ρύθμισαν το θέμα μόνο για τα διοικητικά συμβούλια των ΔΕΚΟ, για τα δικά τους παιδιά δηλαδή. Αμέσως μετά, άλλο κυβερνητικό κλιμάκιο στις 22 Δευτέρου πριν από 20 μέρες ξαναρύθμισαν εξαίρεση από αυτή την παρανοϊκή διάταξη άλλους δικούς τους από διοικητικά συμβούλια ή από ανεξάρτητες αρχές. Δεν μπορούν να αρνηθούν τη διόρθωση αυτής της διάταξης που συνεχώς παίρνουμε υποσχέσεις από τους υπουργούς, αλλά ακόμα περιμένουν. Αποδείχθηκε πως οι αιρετοί της τοπικής αυτοδιοίκησης με όλα αυτά στην επόμενη θητεία, και ίσως αυτό επιδιώκουν,
το 70-80% από τους σημερινούς υπηρετώντες είναι σε αναχωρητισμό. Αυτό θέλουνε, να αναγκάσουν το 70-80% των νέων δραστήριων, τίμιων, με μόρφωση, με ικανότητα ανθρώπων που λειτουργούν στην αυτοδιοίκηση ή των πρόσφατα συνταξιοδοτηθέντων που βρήκανε διέξοδο προσφορά στην αυτοδιοίκηση, να τους αναγκάσουν να απομακρυνθούν από την αυτοδιοίκηση για να αντικατασταθούν από ποιους? Ποιο είναι το πολιτικό προσωπικό το οποίο θα καλύψει αυτό το κενό? Ο καθένας μπορεί να τα βάλει στο μυαλό του. Σίμω, ολοκλήρωση όσο γίνεται, σε παρακαλώ. Να μιλήσουν και οι άλλοι και να πάρουν τον λόγο και οι συνάδελφοι. Μάλιστα, όσο μπορείς. Ευχαριστώ. Όσο μπορείς. Λοιπόν, θα πάω στην τελευταία παράγραφο. Βιώνουμε λοιπόν μια ενορχιστρωμένη επίθεση, η οποία οδηγεί σε πλήρη απαξίωση του θεσμού της αυτοδιοίκησης, στη λογική ότι δεν το ελέγχουμε, ότι δεν είναι δικό μας, το πολεμάμε και το καταστρέφουμε και το ακυρώνουμε. Υπάρχουν τεράστια ζητήματα που αφορούν τη λειτουργία μας, τα δημοσιονομικά, που αφορούν όλη τη χώρα. Γιατί η στήριξη του θεσμού της αυτοδιοίκησης, της τοπικής δημοκρατίας, είναι συνεισφορά στην πραγματική, όχι στην ψεύτικη ελπίδα για την ανάταξη της χώρας. Έχουν την αίσθηση ότι μπορούν να τα κάνουν όλα, αλλά τελικά αποδεικνύεται ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτε. Καθημερινά ζυγίζονται και βρίσκονται υποβαρείς. Δεν είναι λοιπόν μόνο η επίθεση που γίνεται απέναντι στο θεσμό, είναι και ότι μας θεωρούν λίγους να αντιδράσουμε και να αντισταθούμε. Αγαπητοί συνάδελφοι, τελειώνοντας, θέλω και εγώ, όπως και όλη η παράταξή μας ως αυτοδιοικητικό κίνημα, να κάνουμε έκκληση ενότητας, συσπήρωσης, συμφωνίας σε ένα μήνυμο πολιτικό πλαίσιο διεκδίκησης ως πραγματική κόκκινη γραμμή στο μη περαιτέρω σε όλα αυτά που μας απειλούν και να αγωνιστούμε ενωμένα έτσι ώστε καταρχήν να μην δεχτούμε την επίθεσή τους, να είμαστε σε επιτυχημένη άμυνα και αμέσως μετά να προχωρήσουμε στην αντεπίθεση με βάση τον στόχο για ευρωπαϊκή τοπική αυτοδιοίκηση και στην πατρίδα μας. Ευχαριστώ.